Ντάντε Αλιγκέρι, Καθαρτήριο. Μετάφραση, ανάγνωση, σχόλια, Γιώργος Κοροπούλης. Μουσική, Γιώτης Παρασκευαΐδης, Κίμων Βλαχάκης. Άσμα 30. Εμφανίζεται η Βεατρίκη σε θρίαμβο. Πλήθος άγγελοι ρίχνουν λουλούδια στο άρμα από που η Βεατρίκη κατεβαίνει. Ο Δάντης την αναγνωρίζει και τρέμοντας από συγκίνηση αναζητά το Βυργίλιο να του μιλήσει για την ταραχή του. Αλλά μάταια, ο Βυργίλιος που η αποστολή του τελείωσε έχει χαθεί. Ο μαθητής πονάει για το χωρισμό με το δάσκαλο. Η Βεατρίκη του λέει να κρατήσει τα δάκρυά του για τον εαυτό του, για τα σφάλματά του. Στιγματίζει τα ξεστρατίσματα του Δάντη, που παρόλα τα δώρα της φύσης και της Θείας Χάρης, στάθηκε, του λέει, άπιστος στη μνήμη της και προσιλώθηκε για λίγο αλλού. Λέει πως θα ήταν χαμένος χωρίς αυτό το ταξίδι, που γι' αυτό του στείλε οδηγό του το Βυργίλιο. Πρέπει λοιπόν τώρα να εξαγνιστεί με δάκρυα μετανοίας. Όταν του πρώτου ουρανού το αμάξι, που ανατολή και δύση δεν γνωρίζει, και μόνο η αμαρτία να το σκεπάσει μπορεί, και καθενός το χρέος φωτίζει, όπως το άλλο χαμηλά οδηγεί το πλοίο στο λιμάνι να γυρίσει, στάθηκε. Το αγνό πλήθος που είχα δει στο γρίπα ανάμεσα και την επτάστερη άρκτο, στο άρμα στράφηκε να βρει γαλήνη. Δεύρω απολυβάνουν νύμφοι. Ένας σαν να πηχεί τα ουράνια ψέλνει τρεις φορές και έναυσμα στους άλλους δίνει. Όπως θα εγερθούν οι ευλογημένοι εκτάφου όταν η σάλπιγγα ακουστεί να ψάλουν με φωνή ενσαρκωμένη. Του γέροντα ως ακούσαν την οδή σαν άγγελοι αυθαρσίας απ' το άσμα συνεπαρμένοι εγέρθηκαν πολλοί. Και άνθοι παντού σκορπώντας με το άσμα ευώουν, ευλογημένος ο ερχόμενος, κρίνα γεμίστε του σεισμού το χάσμα. Συχνά το χάραμα είδα κι ήταν ρόδινος ο ουρανός προς την ανατολή κι όλος ο άλλος έλαμπε αστροστόλιστος. Έπειτα μες στις άγνες με θαμπή όψη έβγαινε ο ήλιος και μπορούσε το μάτι να τον βλέπει για πολύ. Έτσι, με στάνθη που ψηλά σκορπούσε η θεία πομπή και έπεφταν απαλά στο άρμα κι έξω από το άρμα, προχωρούσε κάποια με λευκό βέλο και από ελιά στεφάνι και έναν πράσινο μανδύα και φόρεμα σαν ζωντανή φωτιά. Κι ο νους μου, που ετούτη η παρουσία τον έκανε να τρέμει από παλιά και μόλις κι άντεξε την τρικυμία, τώρα, δίχως βοήθεια πια καμιά από τα μάτια, νιώθει την απόκρυφη έλξη και πιο βαθιά ξαναγαπά. Μόλις το βλέμμα μου έπληξε η απόλυτη τούτη ομορφιά που μ' είχε συνταράξει όταν ακόμα ήμουνα παιδί, γυρνάω αριστερά, όπως για να δράξει της μάνας του το χέρι το μικρό παιδάκι όταν κάτι το τρομάξει, θέλοντας το Βυργίλιο να πω «Στάλα δε μου μην αίμα να μην τρέμει, καλά τον ξέρω αυτό τον πυρετό». Μα ο Βυργίλιος είχε χαθεί. Ο Βυργίλιος, ο πιο γλυκός πατέρας, ο Βυργίλιος που είχα εμπιστευτεί. Κι όσα έχασε η πρώτη μας μητέρα δεν συγκρατούν το κλάμα μου που λέρωσε στα μάγουλά μου τη δροσιά της μέρας. Δάντη, κι αν ο Βυργίλιος τώρα σ' άφησε, μην κλαις, μην κλαις, θα έρθει η ώρα εκείνη να κλαις που άλλη σπάθα σε τραυμάτισε. Σαν άβαρχος που πάει πότε στην πρίμνη, πότε στην πλώρη κι όλα τα πληρώματα του στόλου επιβλέπει και ενθαρρύνει, έτσι, στο άρματος τα αριστερά, όταν το όνομά μου, που αναφέρω από ανάγκη, άκουσα και στράφηκα,
τη Δέσποινα που είχε φανεί με πέπλο άνθινο, είδα πέρα από το ποτάμι το βλέμμα της να στρέφει κατά δω. Αν κι έκρυβε την όψη της ακόμη το βέλο που έπεφτε από τη στολισμένη με φύλλα της παλάδας κεφαλή, εκείνη, αγέροχη σαν εστεμένη, συνέχισε όπως κάποιος που θα πει στο τέλος μόνο αυτό που σε πικραίνει. «Κοίτα καλά. Ναι, είμαι η Βεατρίκη. Μα εδώ που βρίσκει ο άνθρωπος χαρά, πώς δέχτηκες εσύ να έχεις ανέβει?» Χαμήλωσα το βλέμμα, όμως τα άγνα νερά είδα εμένα και η ντροπή με έκανε και στη χλώη το αποτράβηξα. «Η μάνα στο παιδί τόσο σκληρή δείχνεται όσο σε μένα εκείνη. Η έγνοια η αυστηρή μας μοιάζει πιο πικρή». Κι έπειτα εκείνη σώπασε. Κι έψαλαν οι άγγελοι «Επισή, Κύριε, ήλπισα», μα πέρα από τους πόδας μου δεν πήγαν. Κι όπως της Ιταλίας στα βουνά, το χιόνι στα χλωρά δέντρα παγώνει, δαρμένο, στιβαγμένο από το βοριά, κι έπειτα αργοσταλάζει και αναλιώνει, καθώς φυσάει η χώρα η ανίσκιωτη, κι όλο σαν φλόγα το κερί το λιώνει, στεκόμουν δίχως στεναγμό οι δάκρυ, όσο του ακουστούν αυτοί που εννούν και αντιχούν στον ένο οι ουρανοί. Μα ακούγοντας γλυκύτατα να ψέλνουν, γιατί να τον μαλώνεις, Δεσποινά μου, σαν να ρωτούν και να με συμπονούν, ο πάγος που είχε κλείσει την καρδιά μου νερό έγινε, ανάσα, και ξεχύθηκε με πόνο από το στόμα και από τα μάτια μου. Στις σεβαστές υπάρξεις αντιγύρισε τότε το λόγο εκείνη, στο άρμα πλάι ακόμη ασάλευτη, και έτσι τους μίλησε. «Ξάγρυπνοι εσείς, κι η μέρα σας κρατάει για πάντα. Ύπνος και νύχτα δε σας κρύβουν του κόσμου κάθε βήμα, όπως τραβάει το δρόμο του. Όσα λέω, αποσκοπούν να νιώσει αυτός που κλαίει, κι ίδιο ζύγι το κρίμα του κι η θλίψη του να βρουν. Όχι μονάχα απ' των τροχών την κίνηση, που κάθε σπόρο φέρνει προς το τέρμα εκείνο που είχαν τ' άστρα του ορίσει, μα κι απ' τις χάρες που ο Θεός σκορπά, κι είναι βροχή που ο αγνώστης θα ανεβεί εκεί όπου δε φτάνει ανθρώπου βλέμμα. Τούτος εδώ, στη νέα του ζωή, χάρισμα έλαβε τέτοιο που θα ήσαν αν φρόντιζε η καρπή του θαυμαστή. Μα ο πιο άγριος τόπος που τον πνίξαν τα αγκάθια, το καλύτερο είχε χώμα και άσπαρτο και απότιστο τα αφήσαν. Κάποιον καιρό κοντά του ήμουν και ακόμα τα μάτια μου τα παιδικά, η μορφή μου, τον έθελγαν προς το καλό. Στα πρόθυρα της δεύτερης πια έφτασε ηλικίας μου όμως και άλλαξε ζωή, και αυτός δόθηκε αλλού, σε άλλες, μακριά μου. Κι όταν σε πνεύμα υψώθηκα, του σώματος λύνοντας τα δεσμά, κι ως το απόλυτο κάλος, πιο λίγο μου έμεινε πιστός, πιο λίγο του άρεσα. Με βήμα ανόητο, τράβηξε κατά εκεί που είναι όλα ψέματα και μένει κάθε τάξη μου αναπόδοτο. Κι ανώφελα και ονείρατα και οράματα του έστειλα να τον καλέσω πίσω. Δεν πίστευε αυτός σε τέτοια πράγματα. Κύλησε τόσο χαμηλά που αν ίσως γινόταν να σωθεί, αυτούς που χάθηκαν για πάντα απέμενε πια να του δείξω. Κι έτσι στην πύλη των νεκρών κατέβηκα, εκείνον που τον έφερε ως εδώ να βρω, και εκεί θρηνώντας του δεήθηκα. Πατάει τον νόμο του Θεού τον ύψιστο, όποιος διαβεί τη λύθη και γευτεί τον άμα της, χωρίς να δώσει αντίτιμο για τη μετάνοια το πικρό του δάκρυ. Άσμα 31. Όλο ένα και μεγαλύτερη ταραχή και θλίψη του ποιητή, καθώς τον κατακρίνει η Βεατρίκη γιατί λησμόνησε τις ουράνιες χάρες της. Ομολογία του Δάντη, μιγμένη στα δάκρυα. Του ζητάει να σηκώσει το κεφάλι. Κι όταν την υπακούει, εκείνη έχει στραφεί προς τον ιερό Γρίπα, πιο όμορφη από ποτέ.
γεμάτος τύψης το Θεοδάντης, σοριάζεται ανέστητος. Μόλις συνέρχεται, βλέπει να τον έχει σύρει η Ματίλντα ως τα νερά της λήθης, όπου τον βουτάει ολόκληρο και μετά τον ανασύρει. Οι τέσσερις αρετές αριστερά από το άρμα τον οδηγούν μπροστά στη Βεατρίκη. Κι εσύ, αντίκριστ' άγιο το νερό, σε μένα έστρεψε πάλι την αιχμή του λόγου της, που αγγίζει και πονάω, μιλώντας χωρίς διόλου να σταθεί. Πες, πες αν λέω αλήθεια, τέτοιο κρίμα ζητάει και τη δική σου εξομολόγηση. Μα η δύναμή μου τόσο λίγη πια ήταν, που κίνησε η φωνή μου και έσβησε πριν λάβει από τα όργανα τη σχήμα. «Μίλα», είπε εκείνη αφού για λίγο δίστασε. «Τι σκέπτεσαι? Θυμάσαι όσα σε θλίψανε. Ακόμη το νερό δεν τα κατέλυσε». Η σύγχυση και ο φόβος, καθώς μίξανε, με οθήσαν σ' έναν ναι που θα ακουγόταν μονάχα αν τα μάτια βοηθούσανε. Κι όπως χορδί και τόξο σπάνε όταν ζωρίσεις τη βαλίστρα και στο στόχο τα βέλη σου αδύναμα πετάνε, κάτω από το βάρος έσπασα, σε θρήνο και στεναχμούς ξεσπώντας, κι η λαλιά ξεψύχησε προτού καν βρει την έξοδο. Κι εκείνη, μες στον πόθο σου για μένα, τον τρόπο σου να θέλεις το αγαθό, που όποιος το βρει δεν θέλει κάτι πια, σαν τι χαντάκια να έκοβαν το δρόμο, ποιες αλυσίδες βρήκες, κι απελπίστηκες κι είπες να πάω πιο πέρα δεν μπορώ. Ποια θέλγητρα που υπέρτερα ήσαν πίστηκες πως είχες βρει σε άλλον τη μορφή και μπρος σου αστράψαν και ρωτοχτυπήθηκες. Πικρότερα στενάζοντας φωνή μόλις και βρήκα για να δώσω απάντηση που δύσκολα σχημάτιζαν τα χείλη και είπα κλαίγοντας «Του κόσμου η τύρβη με τράβηξε σε ψεύτικες χαρές, μόλις σκεπάστηκε η δική σας όψη. Και εκείνη, κι αν το αρνιώσουν ότι φταίς, κι αν σώπαινες, εκείνος που σε κρίνει θα ήξερε όσα τώρα ομολόγησες. Αλλά όταν τον εαυτό του κατακρίνει ο φταίχτης, στην αυλή μας η ακονόπετρα δουλεύει αλλιώς, στομώνοντας την κόψη. Μα για να νιώσεις την τροπή βαθύτερα και ακέραιοι, κι όταν θα τραγουδούν πάλι σιρήνες να αμυνθείς καλύτερα, τον σπόρο των δακρύων άστο κι άκου. Σ' αντίθετο έπρεπε να σ' οδηγήσει δρόμο η ενταφιασμένη σάρκα μου. Δεν σου έδειξε η τέχνη ούτε η φύση τέτοια ομορφιά, όσοι στα μέλη εκείνα που μ' έκλειναν και τώρα έχουν σκορπίσει σε χώμα. Κι αν μια τέτοια ομορφιά σου στέρισε ο χαμός μου, ποιο φθαρτό πλάσμα μπορεί τον πόθο να γεννά. Θα έπρεπε, όταν πλάσμα απατηλώς ετόξευε, να υψώνεσαι ως εκεί, όπου εγώ πια δεν ήμουν κάτι τέτοιο. Κι όχι το πέταγμά σου να βαρύνει, όσο του σε πληγώσει μια μικρούλα πάλι, μια νέα, πρόσκαιρη απόλαυση. Ο χθεσινός νεοσός μαθαίνει αργά, μα ανώφελα με βέλος ή με δίχτυ θα κυνηγήσουν τα πουλιά τα αδρόφτερα. Σαν το παιδάκι που από την τροπή κάτω κοιτάει και ακούει να το μαλώνουν και φταίει και βουβά το ομολογεί, έτσι στεκόμουν κι είπε εκείνη «Αν σε θλίβουν τα λόγια μου, ανασήκωσε τα γένια. Πιο πολύ θα σε θλίψουν όσα δουν τα μάτια σου».
βαλανιδιά ευκολότερα ορμώντας τα ξερίζωνο βοριάς ή ο άνεμος από τη γη του Ιάρβα, παρόσο το πηγούνι μου ανασήκωσα στην προσταγή της και όλο το φαρμάκι που αντί για πρόσωπο είπε γένια, το ένιωσα. Και όταν την όψη μου είχα ανασηκώσει, είδα πως πια δεν ρέναν με λουλούδια το άρμα αυτοί που πρώτοι έχουν πλαστεί. Και είδα, αν και με μάτια ακόμη αβέβαια, να στρέφει η Βεατρίκη προς το ζώο που η όψη του δυο φύσης συγκερνά. Στην άλλη όχθη, πίσω από το βέλο, να ξεπερνάει τον εαυτό της φάνηκε όσο τις άλλες ξεπερνούσε εδώ. Τις τύψεις μου το αγκάθι τότε αγγείλωσε τόσο που πιο πολύ μίσησα ότι πιο πολύ να το θέλω άλλοτε μέσυρε. Και τέτοια στην καρδιά μου συντριβή ένιωσα, ώστε σοριάστηκα. Τι απόγεινα, το ξέρει εκείνη, αιτία μοναδική. Κι όταν ξανάδωσε η καρδιά στο σώμα πνοή, τη δέσποινα που είχα βρει μόνη, είδα από πάνω μου, κράτα με, κράτα, να λέει. Ως το λαιμό μες στο ποτάμι ήμουν, κι αυτή με σέρνει και πετά πάνω από τα νερά σαΐτα ανάλαφρη. Κι όταν η Άγια όχθη τα κοντά, πλυνείς με, ακούω να ψάλουν γλυκά τόσο που αν ίσως το θυμόμουν πως θα το έγραφα. Μα δράχνει τότε από το κεφάλι κι όσο να νιώσω ολόκληρο πια με βυθίζει ώσπου απ' της λύθης το νερό να πιω. Κι έπειτα μ' ανασύρει και με φέρνει στις τέσσερις που χόρευαν ωραίες και τετραπλή αγκαλιά γύρω μου δένει. Άστρα ψηλά ταχθήκαμε, εδώ νύμφες, κι όταν στον κόσμο έρθει η Βεατρίκη, πιστές της να είμαστε θεραπενίδες, σ' αυτήν να πάμε, μα την ηλαρή ματιά της, όλη φως, οι τρεις που βλέπουν, βαθύτερα θα κάνουν αντικρίσεις. Έτσι τραγούδησαν και μου οδηγούν στο γρίπα και εκεί έστεκε σε μας τραμμένη η Βεατρίκη μπρος στο στήθος του. Κι είπαν, το βλέμμα σου μη σπαταλάς, μπροστά σου είναι τώρα τα σμαράγδια από που σε σαΐτεψε ο έρωτας. Χιλιάδες πόθη, πιο καυτοί απ' τη φλόγα, δεσμεύσανε τα μάτια μου στα μάτια που έμεναν στο γρίπα καρφωμένα. Σαν ήλιος τον καθρέφτη, εκεί μέσα του ζώου οι δυο φύσεις καθρεφτίζονταν, ποτέ η μια, ποτέ η άλλη. Αν θαύμασα, εσύ αναγνώστη συλλογή σου το, όταν είδα το πλάσμα εκείνο απαράλλαχτο, ενώ οι δυο μορφές του εναλλάσσονταν. Και ενώ όλη χαρά και θαυμασμό γευόταν η ψυχή μου την τροφή που θέλω όσο την τρώω να τη γευτώ ξανά, οι άλλες τρεις δέσποινες, με ειδή που έδειχνε την τάξη τους ανώτερη, προχώρησαν με αγγέλων μουσική. «Στρέψε, στρέψε το βλέμμα σου, Βεατρίκη», τραγούδησαν. «Πολύ μακρύ ταξίδι έκανε ο πιστός σου να σε δει. Το πέπλο σου από το στόμα στραβηχτεί κι άστον για χάρη μας να εννοήσει τη δεύτερη ομορφιά σου, την κρυφή». Ω λάμψη του φωτός του ζώντος άφθαρτη, ποιος χλώμιασες του Παρνασσού τον ίσκιο και ποιος από το φρέαρ του έχει πιει τόσο που να μην νιώσει εμποδισμένο το νου του αν πάει να πει πως φανερώθηκες κάτω από ουρανό αρμονικό και αθόλωτη και ακάλυπτη μας δόθηκες. Ντάντε Αλιγκέρι, Καθαρτήριο. Μετάφραση, ανάγνωση, σχόλια, Γιώργος Κοροπούλης. Μουσική, Γιώτης Παρασκευαΐδης, Κίμων Βλαχάκης.